Βρήκε τον Μαρτίνο τον Χριστοφή, αυτός πολύ όμορφα για τον Μωράν, τώρα για τον Ονίλο, προβγαίνει ο Χατζηφραγκίσκου και απομακρύνει, καλή φάση. Ιμπραήμι που εκτελεί, ο Ντεπίνα σηκώθηκε για το σουτ, γκολ, 1-0. 1-0 από τον Σαμάρα, όχι ο Ζάρκοβιτς είναι, αυτός που βρήκε την μπάλα μπροστά του, εκτελεί το κόρνερ, τον Ντεπίνα να σηκώνεται για κεφαλιά, να μην βρίσκει κανένα στην μπάλα, ο Ζάρκοβιτς που καιροφυλακτούσε, κέρδισε την μπάλα και με δυνατό ευθύβολο σουτ. Οι κόντρες, Μαρτίνος Χριστοφή και πάλι για τον Ιμπραήμι, κάθε την παλιά για τον Ονίλο, δεν υπάρχει offside, το πλασέ 2-0 για τον Ερμή από την πολύ όμορφη πάσα του Ιμπραήμι στον Ονίλο. Κοιτάξτε την παλιά από τον Ιμπραήμι, δεν υπάρχει offside, είναι ο Ραούλ Γκοντζάλες αυτός που τον καλύπτει, το πλασέ από τα πόδια του Χατζηφραγκίσκου. Η μπάλα θα καταλήξει στα δίχτυα παρά την προσπάθεια του τερματοφύλακα. Η κίνηση ο Νίλο, τον είδε, κάθε την παλιά, ο Νίλο απέναντι από τον Χατζηφραγκίσκου, το πλασέ, έξω η μπάλα. Το κόρνερ από τον Ιμπραήμι, κεφαλιά και έξω, ευκαιρία που πάει χαμένη. Ραούλ Γκοντζάλες, η σέντρα είναι καλή, η κεφαλιά και το γκολ από τον Νοβόα. Και με αυτή την εξαιρετική κεφαλιά ο Νοβόα θα κάνει το 1-2 στο 79. Δούμε εδώ όμως τον Ιμπραήμι που περνάει στον Παπαθανασίου κοντά στο 1-3, το πλασέ, γκολ. Ξανά εδώ ο Ιμπραήμι κερδίζει μπάλα, ο Μαρτίνος ο Χριστοφή και πάλι για τον Ιμπραήμι, η πάσα για τον Παπαθανασίου.